Τι θα συμβεί αν κάνετε οκλαδόν κάθε μέρα για ένα μήνα? Ποιες αλλαγές θα παρατηρήσετε στο σώμα σας? Ας εξερευνήσουμε μαζί τα ωφέλη αυτής της απλής, αλλά εξαιρετικά αποτελεσματικής άσκησης. Έσρα. Ενίσχυση της υγείας των οστών και των αρθρώσεων. Η πίεση που ασκείται στα οστά και στις αρθρώσεις κατά τη διάρκεια των squats ενισχύει την ανθεκτικότητά τους. Σύμφωνα με μελέτες, η τακτική άσκηση μπορεί να μειώσει τον κίνδυνο οστεοπόρωσης και να διατηρήσει τις αρθρώσεις υγιείς. 5. Βελτίωση της ευελιξίας. Τα squats συμβάλλουν στην αύξηση της ευελιξίας, ιδιαίτερα στους γοφούς και τους αστραγάλους. Με την πάροδο του χρόνου, η καθημερινή άσκηση θα βελτιώσει τη γενική κινητικότητα και την ευελιξία σας. 6. Βελτίωση του ύπνου. Η τακτική άσκηση, όπως τα squats, έχει συνδεθεί με την καλύτερη ποιότητα ύπνου. Μετά από ένα μήνα καθημερινών squats, μπορεί να παρατηρήσετε ότι κοιμάστε πιο βαθιά και αισθάνεστε πιο ξεκούραστοι. Τα squats είναι μια απλή άσκηση που μπορεί να γίνει οπουδήποτε και δεν απαιτεί ειδικό εξοπλισμό. Επομένως, μπορείτε εύκολα να τα προσθέσετε στην καθημερινή σας προπόνηση. Σας ενθαρρύνουμε να κάνετε οκλαδόν κάθε μέρα για ένα μήνα και να μοιραστείτε τα αποτελέσματά σας στην ενότητα σχολείων. 1. Βελτίωση της καρδιαγγειακής υγείας. Η καθημερινή άσκηση με οκλαδόν αυξάνει την κυκλοφορία του αίματος και βελτιώνει τη λειτουργία της καρδιάς. Σύμφωνα με έρευνες, η τακτική άσκηση, όπως τα squats, μπορεί να μειώσει τον κίνδυνο καρδιαγγειακών παθήσεων. 2. Ενίσχυση της μυϊκής δύναμης. Τα squats είναι μια σύνθετη άσκηση που ενεργοποιεί πολλούς μυες ταυτόχρονα, όπως τους γλουτούς, τους τετρακέφαλους και τους μυς του κορμού. Με καθημερινή προπόνηση, θα παρατηρήσετε σημαντική αύξηση στη μυϊκή σας δύναμη. 3. Απώλεια βάρους. Η ενσωμάτωση των squats στην καθημερινή σας ρουτίνα μπορεί να βοηθήσει στην αύξηση του μεταβολισμού και στη μείωση του σωματικού λίπους. Αυτή η άσκηση καίει θερμίδες και μπορεί να συμβάλλει σημαντικά στην απώλεια βάρους.